τρεις τυχεροί για το διαγωνισμό της Κοσμοτέλ. Σκανάρετε τον κωδικό και μπορεί να είστε ένας από αυτούς. Next time. Ναι, έχουμε ένα νικητή! Έχουμε ένα νικητή! Έχουμε εισιτήριο, έχουμε νικήτρια. Μπράβο, συγχαρητήρια, καλά, απίστευτο! Ελπίδα! Ναι, έδωσες ελπίδα! Όπα! Διόν, είσαι ο τυχερός! Και ναι, golden ticket! Το κέρδισες όντως το κέρδισες. Ένα εισιτήριο ακόμα. Έχουμε νικητή! Έλα, ρε, παιδιά. Ναι, απίστευτο!